Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Θα ήθελα να σας απασχολήσω για τα 3 λεπτά που μου δίνονται με ένα θέμα που δεν έχει μέχρι στιγμής πιαστεί, είναι το θέμα της παιδείας. Και είναι ένα θέμα το οποίο πιστεύουμε ότι αφορά όλη την κοινωνία, όχι μόνο τους εκπαιδευτικούς ή τους γονείς που ασχολούνται με αυτό. Και με αυτήν την έννοια πιστεύουμε ότι και οι νομαρχιακοί και οι οργανώσεις των νευρών θα πρέπει να το δουν πολύ πιο συγκεκριμένα. Πρέπει να πούμε καταρχήν ότι μέσα από τους νόμους οι οποίοι μέχρι στιγμής έχουν θεσπιστεί, έχει τότε μια αλλίωση της ορνομίας της παιδείας έτσι όπως την ξέραμε. Η επίθεση έχει γίνει και αφορά όλες τις πατρίδες, ξεκινώντας από το νηπιαγωγείο, από το οποίο, όπως ξέρετε, τα προνήπια δεν έχουν θέση, στο οποίο δεν έχουν θέση. Πάρα πολλά παιδιά, νήπια, τα οποία υποχρεωτικά πρέπει να παρακολουθούν αυτή την χρονιά, μένουν απ' έξω επειδή δεν υπάρχουν υποδομές για να απορροφηθούν. Πάνω στο δημοτικό, και εκεί μπορούμε να πούμε ότι 83 σχολεία κλείσαν το καλοκαίρι που μας πέρασε. Αυτό δεν είναι το μοναδικό πρόβλημα. Δάσκαλοι σε διαθεσιμότητες, σχολεία που συμπτύσσονται, σχολεία που υποβαθμίζονται κλπ. Το ίδιο ισχύει για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση με το νέο λύκειο, το οποίο ήδη έχει αρχίσει να εφαρμόζεται και το οποίο ουσιαστικά θα οδηγήσει μαθητές εκτός διαδικασίας του λυκείου. Και βέβαια γνωρίζετε την κατάσταση η οποία επικρατεί στα πανεπιστήμια, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Στόχος όλων αυτών, επιγραμματικά θα αναγκαστώ να μιλήσω για τον χρόνο, δεν με παίρνει να αναλύσω, είναι ουσιαστικά η απορρίθμιση της παιδείας, η είσοδος των μεγάλων ιδιωτικών συμφερόντων σε αυτόν τον χώρο, η παραγωγή εργαζομένων, εκπαιδευμένων με προσωρινές δεξιότητες και γνώσεις και όχι μορφωμένων ενηλίκων. Επίσης, η παραγωγή φτηνού εργατικού δυναμικού. Ξέρετε ότι το νέο λύκειο προβλέπει και απλήρωτη ουσιαστικά εργασία των ίδιων των μαθητών του, ειδικά των τεχνικών. Ναι. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία, βέβαια, μια διαμόρφωση συνείδησης που δεν έχει σχέση ούτε με συλλογικές αγωνιστικές συμπεριφορές, ούτε με τέτοιες εκφράσεις. Πιστεύω ότι καθήκον δικών μας είναι η ιδιαίτερη δουλειά στο θέμα της παιδείας, ξεκινώντας από τις οργανώσεις των νευρών και φτάνοντας και στην νομαρχιακή, πράγμα το οποίο τώρα δεν έχει γίνει. Οι οργανώσεις των νευρών θα πρέπει να ξεκινήσουν από τα βασικά. Δηλαδή, συμμετοχή των συντρόφων στους συλλόγους γονέων, ανάδειξη στα όργανα, προσπάθεια ανάδειξη στα όργανα, ανάπτυξη δράσεων πολιτιστικών, αλληλεγγύης κλπ. Συνεργασία με τους εκπαιδευτικούς και τέτοια πράγματα. Ακριβώς αυτό θα πρέπει να καταλήξουμε. Δηλαδή, κάπου πρέπει αυτό το πράγμα όπου να καταλήγει σε μια συλλογική τέτοια ενιαία αντιμετώπιση. Κριτική σε απόψεις που προχωρούν σχετικά με παιδεία μακριά από την πολιτική, κριτική σε απόψεις που έχουν να κάνουν με θέσεις που ουσιαστικά πλησιάζουν τις θέσεις της Χρυσής Αυγής, ενημέρωση των γονέων για τις επιπτώσεις που θα έχουν όλα αυτά τα μέτρα που παίρνονται μέχρι στιγμής και που θα συνεχίσουν να παίρνονται για την παιδεία και η ανάπτυξη τελικά ενός κινήματος για την αντιμετώπιση όλων αυτών